Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την jQuery και θα πούμε για κάποια πράγματα για Ajax. Και συγκεκριμένα θα πούμε κάποια πράγματα για επιλογή, πώς μπορούμε να επιλέξουμε κάποια elements που θέλουμε να επεξεργαστούμε, πώς μπορούμε να αλλάξουμε τη CSS σε αυτά τα elements, πώς μπορούμε να αλλάξουμε τα ίδια τα elements, θα πούμε για κάποια πράγματα για γεγονότα. Και για την JavaScript, για την Ajax, εδώ. Οπότε, τι είναι η jQuery καταρχάς? Είναι μια βιβλιοθήκη η οποία είναι γραμμένη σε JavaScript και ό,τι μπορούμε να κάνουμε με jQuery μπορούμε να το κάνουμε και με JavaScript, απλώς δεν το κάνουμε επειδή είναι δύσκολο, χρονοβόρο και... Οπότε, μπορούμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα, πάμε να τα δούμε. Πώς μπορούμε να εισάγουμε την jQuery στην HTML μας? Είναι απλά ένα αρχείο JavaScript, το οποίο το εισάγουμε όπως το προηγούμενη φορά, με μια ετικέτα script, στην οποία θα γράψουμε κάτι τέτοιο. Έχουμε το types, έχουμε το src και το αρχείο jQuery μας, όποιο είναι το όνομα. Μπορούμε να διαβάσουμε από αυτόν τον σύνδεσμο και ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ. Έχει ένα πολύ ωραίο documentation το οποίο μας λέει οτιδήποτε μπορούμε να κάνουμε με jQuery. Από εκεί πέρα μπορούμε να διαβάσουμε δύο εκδόσεις. Η μία μας λένε ότι είναι minified και συνδυασμένη και έχει μέγεθος 26 KB, η άλλη είναι συμπίεστη και έχει μέγεθος πολύ περισσότερο. Τώρα, σχετικά με το Minify, είναι μια διαδικασία με την οποία, από την οποία περνάμε τα αρχεία μας, είτε είναι CSS είτε είναι JavaScript, και γίνεται αυτόματα, δεν το κάνουμε με το χέρι. Και ουσιαστικά αυτό που σημαίνει είναι αφαιρούνται τα σχόλια και αφαιρούνται και ό,τι αλλαγές γραμμών και να έχουν. Θυμηθείτε ότι είπαμε ότι στη JavaScript αγνοούνται τα πολλά κενά ή τα πολλά enter. Οπότε, αυτό που συμβαίνει είναι ότι το καινούργιο αρχείο που έχουμε, που είναι Minify, μπορεί να το εκτελέσει το browser κανονικά, δεν υπάρχει καμία διαφορά στην εκτέλεση, απλώς είναι πιο μικρό. Και επίσης, πολλές φορές το γίνεται και αυτό, έλεγξε το πλήρω το όνομα των μεταβλητών, οπότε εμείς έχουμε μεγάλες μεταβλητές, γίνονται πιο μικρές για να πιάνουν λιγότερο χώρο. Οπότε τελικά καταλήγουμε σε ένα αρχείο το οποίο είναι μικρότερο σε μέγεθος και μπορεί να μεταφραστεί πολύ πιο γρήγορα μέσα από τα δίκτυα, ειδικά αν μιλάμε για κινητά ή για 3G δίκτυα, μας ενδιαφέρει πολύ αυτό το πράγμα. Και το μειονέκτημα είναι ότι εκ των πραγμάτων δεν μπορούμε να τίποτα να διαβάσουμε ένα minified έγγραφο, αλλά αυτό δεν μας πειράζει πολύ, γιατί δεν προορίζεται για να το διαβάσουμε εμείς έχουμε το αρχικό για να το διαβάσουμε. Ωραία, θα πούμε αρχικά λίγα πράγματα για το DOM, που είναι το Document Object Model. Και ουσιαστικά το DOM είναι μια αναπαράσταση του εγγράφου HTML, δηλαδή είναι ένα αντικείμενο το οποίο φτιάχνει ο browser για μας και μας δίνει κάποιες δυνατότητες. Αυτές τις δυνατότητες χρησιμοποιούμε μέσω JavaScript και μπορούμε να αλλάξουμε, να διαβάσουμε με HTML, να την αλλάξουμε και ούτω καθεξής. Ένα στοιχείο HTML μπορούμε να το αναπαραστήσουμε ως αντικείμενο DOM και αυτό μας δίνει κάποιες δυνατότητες. Αυτό μας προσφέρει η JavaScript. Ενώ αντίθετα η jQuery έχει φτιάξει ένα δικό της αντικείμενο με το οποίο αναπαριστά αυτές τις ετικέτες και γενικά διευκολύνει πολύ στην επεξεργασία τους. Θα δούμε με λεπτομέρειες πώς τα γράφουμε αυτά τα πράγματα. Καταρχάς, για την jQuery. Η jQuery ουσιαστικά ορίζει ένα αντικείμενο
το οποίο είναι αυτό εδώ το δολάριο. Δεν είναι το ίδιο με την PHP, δεν έχει καμία σχέση. Αυτό είναι μια ονομασία, δεν σημαίνει κάτι. Θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε άλλη λέξη. Απλά είναι σύντομο και μας βοηθάει να το θυμόμαστε. Και μέσω αυτού κάνουμε ό,τι θέλουμε στο jQuery. Αυτό το αντικείμενο ορίζεται μόλις φορτώσει και τρέξει το jQuery.js, οπότε αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, ο κώδικας μας δεν είναι μετά από την κλίση αυτού του αρχείου. Ωραία, οπότε για την jQuery το πρώτο πράγμα που θα πούμε είναι οι selectors και λίγο πολύ ξέρετε τι ακριβώς είναι αυτό. Η επιλογή είναι η CSS επιλογής που είχαμε δει και στη CSS, δηλαδή αυτό εδώ μας επιστρέφει όλες τις φόρμες που υπάρχουν μέσα στο έγγραφο, όπως κάναμε και στην CSS. Αυτό εδώ είναι όλα τα α, τα οποία υπάρχουν μέσα σε ένα div, το οποίο έχει ID foo. Όπως τα είχαμε πει τότε. Με την jQuery μπορούμε να επιλέξουμε όλες τις φόρμες κάνοντας αυτό εδώ το πράγμα, δηλαδή χρησιμοποιούμε το αντικείμενο αυτό εδώ, και στο οποίο καλούμε, με αυτό εδώ το όρισμα, ένα string με περιεχόμενο φόρμα. Αυτό εδώ θα μας επιστρέψει ένα αντικείμενο, το οποίο θα έχει σαν περιεχόμενο όλες τις φόρμες. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι η επιλογή που θα γίνει γίνεται με βάση τον έγγραφο όπως είναι αυτή τη στιγμή. Οπότε, αν εμείς επιλέξουμε όλες τις φόρμες και μετά από λίγο προσθέσουμε μία ακόμα, αυτή δεν θα υπάρχει στο αρχικό αντικείμενο που είχαμε επιλέξει. Οπότε το αντικείμενο που μας επιστρέφει η κλίση εκείνης της συνάρτησης περιέχει τα στοιχεία που έχουμε επιλέξει και έχουμε κάποιες συναρτήσεις και ιδιότητες τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ουσιαστικά αυτές είναι το όλο νόημα. Οι συναρτήσεις αυτές δρούν στα στοιχεία που έχουν επιλεχθεί και το βολικό είναι ότι ακόμα και αν δεν υπάρχουν καθόλου στοιχεία, οι συναρτήσεις υπάρχουν και δεν είναι δηλαδή κάτι undefined, ας πούμε, οπότε θα μας βγάλει κάποιο error. Οπότε, για παράδειγμα, αν εκτελέσουμε αυτό εδώ το πράγμα, δεν υπάρχει ετικέτα πράγμα whatever, οπότε το α θα είναι ένα κενό αντικείμενο, ένα jQuery αντικείμενο, το οποίο δεν περιέχει στοιχεία και μπορούμε να εκτελέσουμε διάφορες συναρτήσεις. Μέσα στο Rackstar υπάρχει πάντα ένα selector, δηλαδή δεν είναι μια λέξη κλειδί, ας πούμε. Είναι selector πάντα. Υπάρχει ένα selector και μπορούμε να βάλουμε και κάτι ακόμα που θα δούμε σε λίγο. Ωραία, η πρώτη ιδιότητα που θα δούμε είναι το length, το οποίο μας λέει πόσα στοιχεία έχουν επιλεγεί. Οπότε, αν έχουμε αυτό εδώ, βλέπουμε τα div και μετά κάνουμε ένα alert το alpha length, αυτό θα μας βγάλει το πόσα στοιχεία υπάρχουν στη σελίδα μας. Σε αυτή τη σελίδα είναι 3. Τώρα, πώς μπορούμε να μεταβούμε από ένα αντικείμενο jQuery σε ένα αντικείμενο DOM. Το αντικείμενο το οποίο μας επιστρέφει η jQuery μπορεί να συμπεριφερθεί και σαν πίνακας, οπότε μπορούμε να του βάλουμε αυτό εδώ αυτές τις αγγείλες και θα μας δώσει το πρώτο στοιχείο το foo, δηλαδή εφόσον είναι ID, είναι μόνο ένα. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πάρουμε την DOM παράσταση του στοιχείου αυτού. Το ίδιο δηλαδή που κάνουμε με αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι κάτι το οποίο θα το δούμε την επόμενη φορά. Αλλά με αυτόν τον τρόπο τέλος πάντων παίρνουμε ένα DOM αντικείμενο χωρίς jQuery. Και να από τη διαδικασία, αυτό που δώσω στη ζωή, είναι εδώ πέρα, έχουμε ένα DOM αντικείμενο, το οποίο το βάζουμε σαν όρισμα σε αυτήν εδώ τη συνάντηση, οπότε μας επιστρέφει μια αναπαράσταση jQuery που περιέχει αυτό το αντικείμενο. Και
Και το αντίστοιχο είναι αυτό εδώ πέρα. Οπότε έχουμε μια jQuery με παράσταση του στοιχείου με foo, ή το ίδιο πράγμα είναι και αυτό εδώ πέρα που έχουμε τον DOM και το βάζουμε μέσα στο. Ωραία. Οπότε η συνάρτηση CSS είναι η πρώτη συνάρτηση που θα δούμε. Εκτελείται σε ένα αντικείμενο που έχει επιστροφή από jQuery, το οποίο δηλαδή περιέχει διάφορα elements. Και αυτή εδώ η συνάρτηση έχει δύο διαφορετικές συμπεριφορές, μπορεί να λειτουργήσει με δύο διαφορετικούς τρόπους. Όταν της δίνουμε ένα όρισμα, διαβάζει την CSS ιδιότητα του αντικειμένου, του πρώτου στοιχείου. Όταν δίνουμε δύο ορίσματα, τότε αλλάζει το αντίστοιχο όρισμα. Και αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι αν έχουμε κάποιους γενικούς κανόνες στη CSS μας, για παράδειγμα, για όλα τα div έχουμε background κόκκινο. Και μετά επιλέξουμε κάποιο συγκεκριμένο div μέσα από τη jQuery και το ορίσουμε background μπλε, αυτό θα υπερισχύσει. Έχει τη μεγαλύτερη προτεραιότητα. Ωραία, οπότε τι συμβαίνει όταν δίνουμε ένα όρισμα. Μας επιστρέφει η συνάντηση αυτή την ιδιότητα CSS του πρώτου στοιχείου. Οπότε, αν έχουμε δύο p και το script μας έχει αυτόν εδώ το selector, το foo θα έχει δύο στοιχεία, θα είναι ένα jQuery αντικείμενο με δύο στοιχεία. Και αν εκτελέσουμε τη συνάρτηση CSS color, θα μας επιστρέψει το χρώμα του πρώτου στοιχείου. Οπότε έχουμε το red. Αντίθετα, όταν δίνουμε δύο ορίσματα στη συνάρτηση αυτή, για όλα τα στοιχεία που υπάρχουν, για όλα τα αντικείμενα που έχουμε μέσα στο jQuery και για όλα τα elements που έχουμε μέσα στο jQuery αντικείμενο, ορίζουμε την ιδιότητα που λέμε. Για παράδειγμα, αν έχουμε όλα τα p και πούμε ότι το χρώμα θα γίνει πράσινο, για όλα τα p το χρώμα θα γίνει πράσινο. Και ο τελευταίος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση αυτή, CSS, είναι να της δώσουμε ένα αντικείμενο, το οποίο περιέχει ιδιότητες και τιμές, και ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να ορίσει πολλές ιδιότητες μαζί. Θα ήταν το ίδιο που να εκτελούσαμε πολλές φορές τη συνάρτηση CSS με δύο ορίσματα. Οπότε, για παράδειγμα, αν θέλουμε όλες οι παράγραφοι να έχουν άσπρο background και μαύρο background και άσπρα γράμματα, θα το κάνουμε κάπως έτσι. Θα δίνουμε αυτό το αντικείμενο, το οποίο έχει background μαύρο και color άσπρο. Η συνάρτηση show ουσιαστικά εμφανίζει το αντικείμενο στην περίπτωση που δεν φαίνεται, που είναι κρυμμένο. Το είναι κρυμμένο σημαίνει ότι, αν θυμόσαστε με τη CSS, ότι έχουμε display node. Οπότε με την jQuery μπορούμε να το γράψουμε αυτό εδώ. Και αυτό που συμβαίνει είναι να εμφανίζονται άμεσα τα στοιχεία τα οποία έχουν επιλεγεί. Οπότε στο παράδειγμα που φαίνεται εδώ πέρα, αν εκτελέσουμε το alpha show, θα εμφανιστεί αυτή η παράγραφος. Η συνάρτηση αυτή μπορεί να δεχτεί και ένα όρισμα, το οποίο είναι ένας αριθμός. Με αυτόν τον τρόπο εμφανίζεται σταδιακά το αντικείμενο που έχουμε επιλέξει. Η εμφάνιση διαρκεί όσο η διάρκεια που έχουμε δώσει, σε μιλισεκόν. Και η διάρκεια μπορεί να μην είναι μιλισεκόν, αλλά να είναι κάποιες δεσμευμένες λέξεις, όπως φάσεις, λόγο, normal κλπ. Νομίζω τα φάσεις λόγω και normal. Που είναι αντίστοιχα αυτά εδώ. Απλώς με μια πιο φιλική αναπαράσταση. Ωραία, οπότε στην περίπτωση που κάνουμε show με το όρισμα slow, οπότε θα ήταν το εξήμενο να βάζουμε λεξικό και λεξικό, αυτό που θα συμβεί είναι να εμφανιστεί σταδιακά. Αντίστοιχα είναι και στην συνάρτηση hide, η οποία κρύβει τα στοιχεία. Αν δεν της δώσουμε όρισμα, τα κρύβει αμέσως. Οπότε θα συμβεί κάτι τέτοιο. Ενώ αν της δώσουμε όρισμα,
Θα τα κρύψει σταδιακά. Δεν υπάρχουν να βλέπουμε συνδεδόνα και με τις όρους. Κρύβει στοιχεία. Και μια ακόμη συνάρτηση toggle, η οποία, αν τα στοιχεία φαίνονται, τα κρύβει, και αν είναι κρυμμένα, τα εμφανίζει. Οπότε, αν έχουμε για παράδειγμα εδώ πέρα δύο στοιχεία, δύο παραγράφους, η μία μη φαίνεται και ένα φαίνεται, και επιλέγουμε τις παραγράφους αυτές και κάνουμε toggle, αυτό που θα συμβεί είναι να κρύψουμε τη μία, να εμφανίσουμε την άλλη, οπότε θα γίνει αυτό το πράγμα. Στο ίδιο σημείο είναι γραμμένα. Ναι, είναι το ένα κάτω από το άλλο. Έτσι όπως φαίνεται. Η fade in είναι μια ακόμη συνάρτηση που μπορούμε να εκτελέσουμε σε ένα αντικείμενο jQuery και ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να εμφανίσει το στοιχείο με ένα fade. Σταδιακά δηλαδή. Αντίστοιχα το εφέδιακι όσο το πούμε. Η προεπιλεγμένη τιμή είναι 400 μιλισεκόντ, οπότε εδώ αν δεν δώσουμε διάρκεια, αυτό θα κάνει το εφέδιο 400 μιλισεκόντ. Αντίστοιχα, η συνάρτηση fade out κρύβει τα στοιχεία με κάποιο εφέ. Και μετά το τέλος τα στοιχεία αποκτούν display none. Αυτό σημαίνει και με την hide και με την fade out. Ωραία. Έχουμε μια πορεία μέχρι εδώ. Πώς δουλεύει όλο αυτό. Ωραία. Τώρα, η συνάρτηση text. Δεν δέχεται ορίσματα. Όταν δεν δέχεται ορίσματα, επιστρέφει το κείμενο όλων των στοιχείων που έχουν επιλεγεί. Οπότε, αν έχουμε κάποιες παραγράφους και εκτέλεσουμε τη συνάρτηση text, θα μας επιστρέψει όλο το κείμενο, το οποίο θα είναι σε ένα string. Οπότε, ό,τι υπάρχει θα μας το εμφανίσει. Αγνοεί τα HTML tags, οπότε αν για παράδειγμα έχουμε το αντικείμενο body και γράψουμε το text, θα μας εμφανίσει μόνο αυτό που βλέπει ο χρήστης και όχι div, p κτλ. Που έχουμε. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση που έχουμε δύο παραγράφους, τις επιλέγουμε και εκτελούμε το text, θα έχουμε το hello world. Τώρα, στην περίπτωση που δώσουμε ένα όρισμα στη συνάρτηση αυτή, ορίζουμε το κείμενο όλων των στοιχείων να είναι το όρισμα που θα του δώσουμε. Αυτή η συνάρτηση θα σβήσει το περιεχόμενο των στοιχείων που έχουμε επιλέξει, ό,τι και αν είναι αυτό, και θα το ορίσει αυτό εδώ που του δίνουμε. Και κάνει αυτόματα escape τους χαρακτήρες, οπότε αν έχουμε χαρακτήρες όπως... νομίζω φαίνεται εδώ. Ναι. Αν έχουμε λοιπόν χαρακτήρες όπως tags σε HTML και όλα αυτά τα πράγματα που είδαμε, θα τα εμφανίσει έτσι όπως είναι. Οπότε στο παράδειγμα μας έχουμε ένα P το οποίο έχει ένα strong hello, ένα άλλο P το οποίο έχει ένα word και αν κάνουμε αυτήν εδώ την πράξη, θα μας εμφανίσει το περιεχόμενο εδώ πέρα, μεταφρασμένο, εντάξει. Δεν θα το μεταφράσει. Ωραία. Απλώς προσέξτε ότι εμφανίζει και τα tags κανονικά, δηλαδή αυτό είναι αυτό που θα δει τελικά ο χρήστης. Αντίθετα, η συνάρτηση HTML δεν κάνει το escape που είπαμε πριν. Δηλαδή, όταν δεν της δώσουμε ορίσματα, μας επιστρέφει όλο τον HTML κώδικα που βρίσκεται μέσα στα στοιχεία μας και συγκεκριμένα για το πρώτο στοιχείο μόνο, ενώ η text θα επιστρέφει για όλα τα στοιχεία. Και ουσιαστικά αυτό που θα μας δώσει εδώ πέρα είναι αυτό. Έχει επιλέξει την πρώτη παράγραφο και μας έχει δώσει το stroke. Ωραία, οπότε όταν δώσουμε ένα όρισμα στη συνάρτηση αυτή, ορίζει το περιεχόμενο όλων των στοιχείων που έχουμε επιλέξει
σβήνει και αυτό το περιεχόμενο που υπήρχε πριν. Και η διαφορά είναι ότι δεν κάνει και τους χαρακτήρες. Οπότε, στο αντίστοιχο παράδειγμα, έχουμε εδώ πέρα το π, τις δύο παραγράφους, και τις επιλέγουμε. Αυτό μάλλον δεν είναι HTML. Και θα βάλει στο περιεχόμενο αυτών των δύο παραγράφων αυτό εδώ, οπότε το tag em δεν θα υπήρχε κανονικά στην HTML μας και θα κάνει τη λειτουργικότητα που είχε εδώ πέρα. Ας πούμε, η default λειτουργικότητα ήταν να γίνουν πλάγια και... η συνάρτηση var. Αυτή δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε όλα τα αντικείμενα όπως τις προηγούμενες. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε μόνο σε συγκεκριμένα elements της HTML και αυτά είναι αυτά που υπάρχουν μέσα σε μια φόρμα. Επιστρέφει την τιμή του πρώτου στοιχείου. Μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε όπου έχουμε input, text area, checkbox ή γενικά όπου μπορεί ο χρήστης να μας δώσει πληροφορίες. Και είναι πολύ χρήσιμη συνάρτηση για να ελέγξουμε αν ο χρήστης έχει πάρει σωστά στοιχεία ή ποια είναι αυτά και όλα αυτά. Οπότε στο παράδειγμα αυτό, έχουμε ένα input το οποίο έχει type text, έχει όνομα username και έχει ID username. Και αν γράψει κάποιο χρήστη σε αυτό εδώ το input, και εμείς πάμε μετά και εκτελέσουμε αυτή τη συνάρτηση, το byte θα έχει το που πληκτρολόγησε ο χρήστης. Τώρα, στην περίπτωση που δώσουμε όρισμα σε αυτή τη συνάρτηση, αυτό που θα κάνει είναι να αλλάξει την τιμή των στοιχείων. Θα αλλάξει την τιμή όλων των στοιχείων, όχι μόνο του πρώτου. Και θα είναι σαν να έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης αυτό το πράγμα μέσα στο input. Θα εμφανίζεται κανονικά και στο text box. Ναι, κανονικά. Θα εμφανίζεται στο χρήστη. Θα σας δείξω τώρα ένα βιντεάκι. Πριν πάμε για διάλειμμα. Και θα το σχολιάσουμε μετά. Τα φώτα κλείσε. Χαμηλό αυτό. So my name is Zach Ruberman, and I am the software developer for this project. We would set up in the space, we have an overhead camera and a hangar, and the car would be driving around below the camera. That information would be then sent to software, and the software would figure out where the colored dots are, track those colored dots in real time, and then output the result of the tracking. Aller jusqu'au dernier, faire un stop, se terminer là-bas.
έκανα. Ουσιαστικά τις κλίδες και έφτιαξαν μια αναπομοσυρά. Η οποία είναι και η αναπομοσυρά που χρησιμοποιούμε εδώ πάνω. Οπότε κάνετε ένα διάλειμμα και συνεχίζουμε μετά. Λοιπόν, το επόμενο πράγμα που θα πούμε είναι πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τις κλάσεις. Ουσιαστικά με τη jQuery, εκτός από πράγματα σε CSS, μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε κλάσεις στα element. Και αυτό πολλές φορές βολεύει, γιατί αν θέλουμε να κάνουμε τελείως διαφορετικό στυλ σε κάτι, μπορούμε απλά να προσθέσουμε μια κλάση και να εφαρμοστούν τα πράγματα σε CSS με τον τρόπο. Οπότε έχουμε τη συνάρτηση add class, η οποία δέχεται ένα string. Το string αυτό είναι διάφορες λέξεις χωρισμένες με κενό και κάθε λέξη είναι και μια κλάση. Οπότε αυτό που θα συμβεί είναι στα στοιχεία που είναι επιλεγμένα θα εφαρμοστούν όλες οι κλάσεις που υπάρχουν μέσα στο string. Και οι κλάσεις που βλέπουμε από πριν θα συνεχίσουν να υπάρχουν, δεν θα αντικατασταθούν. Η συνάρτηση remove class θα αφαιρέσει αντίστοιχα τις κλάσεις που τις δίνουμε. Και αν δεν υπάρχουν οι κλάσεις που τους ζητάμε να αφαιρέσει, απλά δεν θα κάνει τίποτα. Και όπως καταλαβαίνετε, η συνάρτηση toggle class, εφόσον αν μια κλάση υπάρχει θα την αφαιρέσει και αν μια κλάση δεν υπάρχει θα την προσθέσει. Και αυτό συμπεριφέρεται με τον ίδιο τρόπο, λειτουργεί για όλα τα στοιχεία που είναι επιλεγμένα και για όλες τις κλάσεις που του δίνουμε. Και τέλος, η συνάρτηση hasClass, η οποία δέχεται ένα σύνολο από στοιχεία και εκτελείται σε ένα jQuery με κάποια στοιχεία και δέχεται ένα string, οπότε θα επιστρέψει true ή false και θα επιστρέψει true μόνο αν οποιαδήποτε από τις κλάσεις, από οποιαδήποτε από τα στοιχεία που έχουμε επιλέξει, έχει οποιαδήποτε από τις κλάσεις που του δίνουμε. Οπότε, ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε αυτό εδώ. Αν έχουμε αυτές τις δύο παραγράφους, η πρώτη έχει τις κλάσεις foo και bar, η δεύτερη έχει τις κλάσεις bar και second, και επιλέξουμε τις παραγράφους αυτές, η συνάρτηση hasClass με το bar και foo θα επιστρέψει. Μπορεί κάποιος να φανταστεί ότι θα επιστρέψει? Θα επιστρέψει true, επειδή υπάρχει αυτή εδώ η παράγραφος, η οποία έχει foo και bar. Οπότε επιστρέφει true. Τώρα, στο επόμενο παράδειγμα, αν έχουμε τη δεύτερη παράγραφο και εκτελέσουμε την συνάρτηση hasClass bar, ουσιαστικά ρωτάμε αν αυτό εδώ το πει έχει την κλάση bar. Και αυτό προφανώς θα είναι true. Και το τελευταίο, επιλέγουμε πάλι τη δεύτερη παράγραφο και ρωτάμε αν έχει τις κλάσεις bar και first. Οπότε θα επιστρέψει false, γιατί δεν έχει first. Να ρωτήσω το πρώτο, γιατί επέστρεψε true το δεύτερο, αφού είναι bar second. Ναι, έχει την bar. Επιστρέφει true αν η κλάση που του δίνουμε υπάρχει εκεί πέρα. Δεν είναι υποχρεωτικό να έχει τις δύο, να είναι ακριβώς ότι υπάρχει εκεί. Ορίσαμε δύο κλάσεις, δηλαδή, εδώ στην δεύτερη παράγραφο. Ναι, και στις δύο έχουμε δύο κλάσεις. Θυμίζω ότι μπορούμε να ορίσουμε ξεχωριστές κλάσεις αν τις ορίσουμε με κενό. Οπότε, αν έχουμε στοιχεία για το p.foo στο CSS μας, θα ισχύει σε αυτό εδώ πέρα. Και για το p.var θα ισχύει και στα δύο. Είναι και οι δύο κλάσεις. Το p.second μου παραπέμπει στο δεύτερο p ή επειδή υπάρχει στο class μέσα του second.
Επειδή υπάρχει το class echo. Καλή ερώτηση. Ναι, εδώ πέρα σημαίνει ότι παίρνουμε το P, το οποίο έχει την κλάση echo. Και δεν είναι το δεύτερο. Σημαίνει το δεύτερο. Άρα το πρώτο. Στο πρώτο δεν έχουμε βάλει κλάση. Άρα είναι εκεί η λέω στο P στην Valley Play δεν έχουμε βάλει τελεία κλάση. Οπότε θα είναι και αυτό. Ναι, εδώ πέρα θα εκλέξουμε και τα δύο παραγράφους. Οπότε δεν έχει βάρ μας... Υπάρχει κάποιο παράγραφος η οποία έχει bar και foo. Εδώ. Οπότε αυτό είναι true. Υπάρχει ιστορία. Παράγραφος που έχει bar και foo. Σημαίνει αυτή η έκφραση. Υπάρχει τουλάχιστον μία παράγραφος που έχει bar. Θα προσδοκώ αυτό. Και κατανοητό. Η συνάρτηση attrib προέρχεται από τη λέξη attribute και δέχεται μία τιμή. Όταν δέχεται ένα όρισμα, τότε εξετάζεται τη τιμή του πρώτου στοιχείου. Και το attrib είναι το attribute που έχουμε βάλει στην HTML μας. Οπότε, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, που βλέπουμε αυτή την εικόνα και ζητάμε το attribute alt, θα μας επιστρέψει το description, δηλαδή, θα περιέχει το delicious value. Ναι. Βέβαια, ναι. Απλώς επειδή εδώ έχω μία εικόνα μόνο, το έκανε έτσι. Θα μπορούσα να βάλεις IT, κλάση, οτιδήποτε, όπως εγώ λέω εύκολα. Ωραία. Στην περίπτωση λοιπόν που σε αυτή την κλάση θα δώσουμε δύο ορίσματα, τότε φαντάζομαι θα καταλαβαίνετε λίγο πολύ τι κάνει. Όλες οι συναντήσεις έχουν παρόμοια συμπεριφορά. Σε αυτό το όρισμα βάζει αυτή την τιμή. Οπότε για όλα τα στοιχεία αυτή τη φορά αναθέτει αυτή την τιμή στο αντίστοιχο όρισμα. Εδώ πέρα έχουμε μία εικόνα και την επιλέγουμε με αυτό εδώ. Οπότε μετά ορίζουμε στην εικόνα το attribute title, αυτό εδώ. Οπότε μπορεί κάποιος να μου πει τι θα κάνει αυτό το πράγμα. Ναι, Αλέξη. Ναι, πολύ ωραία. Εδώ πέρα, αυτή εδώ η συνάρτηση θα επιλέξει το alt, οπότε το title θα γίνει ό,τι είχε το alt. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κλείσουμε. Είναι κατανοητό αυτό? Ωραία, το επόμενο πράγμα που θα πούμε είναι τα events. Υπάρχει κάποια ερώτηση μέχρι εδώ? Θα έχουμε καταλάβει? Γενικότερα η JavaScript βασίζεται σε events. Το κυριότερο πράγμα στη JavaScript είναι τα events και είναι όταν για παράδειγμα κάποιος χρήσης κάνει ένα κλικ, όταν γράφει κάτι στο πληκτρολόγιο του, δημιουργούνται events. Για παράδειγμα το event click. Οπότε μπορούμε να είναι πολύ χρήσιμο να εκτελούμε πράγματα. Ναι. Είναι πολύ χρήσιμο να εκτελούμε πράγματα κάθε φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο, κάποιο event. Έχουμε διάφορα είδη από events. Κάποια από αυτά είναι events από το πληκτρολόγιο ή από το κωδίκι. Αυτό που συμβαίνει όμως στην JavaScript είναι ότι τα events έχουν διαφορετική συμπεριφορά σε διάφορους browsers. Αυτό το πρόβλημα μας το λύνει η jQuery, που τα χειρίζεται με τον ίδιο τρόπο όλα, οπότε μπορούμε να μην ενδιαφερόμαστε για ποιος browser είναι κάθε φορά. Ωραία, η βασική σύνταξη είναι αυτή εδώ. Επιλέγουμε τα στοιχεία μας και μετά ορίζουμε το όνομα του event και μια συνάρτηση η οποία θα εκτελεστεί όταν δημιουργηθεί αυτό το event. Οπότε κάθε φορά που θα συμβεί το γεγονός αυτό εδώ και θα αφορά τα στοιχεία τα οποία έχουν επιλεγεί, τότε θα εκτελείται αυτή η συνάρτηση.
Οπότε σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα span το οποίο έχει pattern, για το οποίο έχει το κείμενο εμφάνιση και από κάτω έχουμε ένα p το οποίο είναι κρυμμένο αρχικά. Και αν γράψουμε αυτόν εδώ τον κώδικα στην JavaScript, αυτό που θα συμβεί είναι το element που έχει ID button, το κουμπί μας δηλαδή, όταν το κάνουμε κλικ, θα εκτελεστεί αυτή εδώ η συνάρτηση. Η οποία συνάρτηση θα εμφανίσει το content. Δεν καταλαβαίνετε αυτό. Οπότε αν πάμε και κάνουμε κλικ στο εμφάνιση, εμφανίζεται από κάτω το content, είναι με αυτήν εδώ τη σειρά. Θα πούμε περισσότερα πράγματα για τα events, γιατί είναι πολύ σημαντικά την επόμενη φορά. Θα φέρω σε ένα ολόκληρο μάθημα. Απλώς αυτό είναι μια πρώτη ιδέα για το πώς δουλεύουμε. Ένα ακόμα πράγμα που βολεύει να κάνουμε στην jQuery είναι να διασχίζουμε το έγγραφό μας. Και να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό. Καταρχάς, οι συναρτήσεις αυτές που έχουμε αυτή τη λειτουργικότητα μας επιστρέφουν, εκτελούνται σε ένα αντικείμενο jQuery, το οποίο περιέχει κάποια στοιχεία, και επιστρέφουν ένα άλλο διαφορετικό αντικείμενο jQuery με διαφορετικά στοιχεία. Οπότε, αν έχουμε επιλέξει κάποια στοιχεία και θέλουμε να πάρουμε όλα τα παιδιά τους, μπορούμε να γράψουμε κάτι τέτοιο. Οπότε, από τα στοιχεία που έχουμε στην αρχή, θα επιλέξουμε τα άμεσα παιδιά σε jQuery με παράσταση. Στο καινούργιο σύνολο δεν θα υπάρχουν οι γονείς, υπάρχουν μόνο τα παιδιά. Και σε περίπτωση που θέλουμε όχι όλα, αλλά συγκεκριμένα από αυτά τα παιδιά, μπορούμε να βάλουμε έναν selector. Αντίστοιχη συμπεριφορά έχει το find, απλώς αντί για να μας επιστρέφει τα άμεσα παιδιά, μας επιστρέφει όλους τους απόγονους των αντικειμένων που έχουμε επιλέξει. Εδώ πέρα είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιήσουμε επιλογέα, αλλιώς δεν μας επιστρέφει τίποτα. Οπότε, αν για παράδειγμα το αρχικό μας set είναι ένα div και κάνουμε find κάποιο παράγραφο, θα μας επιστρέψει όσες παραγράφους υπάρχουν μέσα στα div που είχαμε στην αρχή. Και όπως και στην προηγούμενη, δεν υπάρχει το αρχικό σύνολο στοιχείων. Τα αδέρφια. Ουσιαστικά μας επιστρέφει όλα τα αδέρφια των στοιχείων που είναι επιλεγμένα στην αρχή. Αδέρφια είναι αυτά τα οποία έχουν τον ίδιο πατέρα, θυμίζω. Και είναι αυτονόητο ότι αν υπάρχουν δύο αδέρφια στο αρχικό σύνολο, θα υπάρχουν και στο τελικό, γιατί το πρώτο στα αδέρφια του πρώτου υπάρχει το δεύτερο και στα αδέρφια του δεύτερου υπάρχει το πρώτο. Η συνάρτηση next επιλέγει τον αμέσως επόμενο αδερφό από τα στοιχεία που είχαμε στην αρχή. Και η συνάρτηση previous επιλέγει τον αμέσως προηγούμενο. Αυτά τα περνάω λίγο γρήγορα επειδή υπάρχουν και νομίζω δεν είναι πολύ σημαντικά. Μπορείτε να τα βρείτε και online και στις διαφάνειες, το πώς ακριβώς δουλεύετε. Ναι, και η πρόγονη, όπου η συνάρτηση parent επιστρέφει όλους τους πατεράδες των στοιχείων που είχαμε στην αρχή. Δηλαδή είναι αντίστοιχη με το child. Ενώ η συνάρτηση closest επιστρέφει τον πρώτο πρόγονο, σύμφωνα με τον επιλογέα. Οπότε, αν για παράδειγμα έχουμε ένα li και βάλουμε closest και στον επιλογέα βάλουμε ένα ql,
μάλλον θα μας επιστρέψει τον πατέρα του. Ή αν στην επιλογή βάλουμε κάτι άλλο με το πόδι, μάλλον θα μας επιστρέψει το. Και ο επιλογές είναι υποχρεωτικός και εδώ πέρα, όπως και στο Find. Αλλιώς δεν θα μας επιστρέψει τίποτα. Και τέλος, συνάντηση filter, στην οποία όταν έχουμε ένα set από αντικείμενα, δίνουμε ένα selector και φιλτράρουμε μόνο τα αντικείμενα με τα οποία συμφωνεί αυτό το selector. Οπότε, αν έχουμε όλες τις λίστες, ordered και unordered, και επιλέξουμε ένα φίλτρο το οποίο θα έχει μόνο disordered, θα δίνουν μόνο αυτές. Οι υπόλοιπες θα φύγουν από το σύνολό μας. Μια πολύ σημαντική λειτουργία της jQuery είναι ότι μπορούμε να εκτελούμε συναρτήσεις αληθινωτά. Αυτό σημαίνει επειδή οι περισσότερες συναρτήσεις της jQuery, τουλάχιστον αυτές τις οποίες μιλήσαμε τώρα τελευταία, επιστρέφουν ένα σύνολο από στοιχεία, ένα αντικείμενο jQuery με κάποια στοιχεία, και καλούνται σε ένα σύνολο με κάποια στοιχεία. Οπότε μπορούμε, για παράδειγμα, αν έχουμε εδώ πέρα τη λίστα μας αυτή, να επιλέξουμε όλα τα li, να τα κρύψουμε και αυτή η συνάρτηση επιστρέφει το ίδιο σύνολο. Οπότε σε αυτή τη συνάρτηση μπορούμε να καλέσουμε την νόμιμη συνάρτηση filter first, οπότε θα φιλτράρει μόνο τα στοιχεία που έχουν κλάση first. Και πλέον αυτή η συνάρτηση θα μας επιστρέψει ένα jQuery αντικείμενο με τα στοιχεία li, τα οποία έχουν και την κλάση first. Αυτά τα στοιχεία μπορούμε να τα δείξουμε και η συνάρτηση solve θα μας επιστρέψει το ίδιο retrieve, ένα αντικείμενο jQuery με αυτά τα στοιχεία και ούτω καθεξής. Επιλέγουμε τον πατέρα, δηλαδή το UA, και βάζουμε την αντίστοιχη CSS ιδιότητα. Οπότε δεν χρειάζεται κάθε φορά να επιλέγουμε τα πράγματα που θέλουμε. Εδώ θα βάλεις το li height, μετά θα επιλέξεις κάτι άλλο κλπ. Τα κάνουμε έτσι. Ωραία. Ένα ακόμα πράγμα που μπορούμε να κάνουμε με την jQuery είναι να επεξεργαστούμε το HTML έγγραφό μας. Οπότε μπορούμε να εισάγουμε καινούργια στοιχεία ή να διαγράψουμε κάποια στοιχεία, να μετακινήσουμε κλπ. Αν έχουμε ένα σύνολο από στοιχεία jQuery και θέλουμε σε αυτά τα στοιχεία να προσθέσουμε ένα άλλο σύνολο από στοιχεία, το κάνουμε με την συνάρτηση append, η οποία ουσιαστικά παίρνει κάθε στοιχείο του συνόλου items, εδώ πέρα και το set και το items είναι jQuery αντικείμενο. Οπότε παίρνει κάθε στοιχείο του συνόλου items και το προσθέτει σε κάθε στοιχείο του συνόλου set. Με αυτόν τον τρόπο, τα στοιχεία που υπήρχαν αρχικά στο items δεν υπάρχουν πλέον εκεί που ήταν και μεταφέρονται σαν παιδιά στα στοιχεία του set. Η συνάρτηση prepend μοιάζει πολύ με την append. Η μόνη διαφορά της είναι ότι στην append προσθέτουμε τα στοιχεία στο τέλος των στοιχείων set, ενώ στην prepend θα προσθέτουμε στην αρχή. Οπότε, αν κάθε στοιχείο του set είχε κάποια άλλα παιδιά πριν και εμείς τους προσθέσουμε τα δικά μας, με την append θα μπουν κάτω από εκείνα τα παιδιά, ενώ με την prepend θα μπουν από πάνω. Και φυσικά με την remove διαγράφουμε όλα τα στοιχεία που βρίσκονται μέσα στο set. Υπάρχουν πολλές ακόμη συναρτήσεις για αυτό εδώ, οι οποίες μοιάζουν πολύ με αυτές που είπαμε. Απλώς έχουν πολύ μικρές διαφορές, έτσι ώστε να μας βολεύουν όπως γράφουμε το κωδικά μας. Μπορείτε να τα δείτε στο documentation, νομίζω δεν χρειάζεται να τα αναφέρουμε. Έτσι ώστε να περάσουμε στην Ajax, αλλά πριν πάμε στην Ajax θα σας θυμίσω
την αναπαράσταση αυτή XML. Την είχαμε δει και στο πρώτο μάθημα, αν θυμάμαι καλά. Και ουσιαστικά είναι μια αναπαράσταση από δεδομένα, τα οποία μπορεί για μας να μην είναι τόσο εύκολα αναγνώσιμα, αλλά είναι πολύ εύκολα για τον υπολογιστή. Οπότε εδώ πέρα έχουμε ένα προϊόν και κάποια συστατικά κλπ. Αντίστοιχα, ακριβώς τα ίδια δεδομένα μπορούμε να τα αναπαραστήσουμε και με μορφή JSON, η οποία είναι αυτή εδώ. Θυμίζει πάρα πολύ αντικείμενα σε JavaScript, αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Έχουν κάποιες μικρές διαφορές στον τρόπο γραφής, είναι πιο αυστηρό αυτό το μοντέλο. Και ουσιαστικά εδώ πρέπει σε κάθε καρτέλα, σε κάθε label, να έχουμε τα διπλά αυτάκια αριστερά και δεξιά. Υποχρεωτικά, ενώ δεν είναι υποχρεωτικό σε αντικείμενα της JavaScript. Και κατά τα άλλα, μοιάζει πολύ. Δηλαδή αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια λίστα από στοιχεία. Είναι μια λίστα με καρτέλα και τιμή. Εδώ είναι ένας πίνακας. Αξίζει να παρατηρήσουμε ότι στη μορφή XML, καταρχάς τα κίτρινα δεδομένα είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν τελικά. Αυτά δηλαδή που μάλλον θα θέλουμε να δείξουμε και σε μια σελίδα. Η XML είναι πολύ πιο πολυλογού. Εμφανίζει πάρα πολλά πράγματα τα οποία πιάνουν χώρο στο έγγραφό μας και φέρνουν πολύ πιο σύντομα στην JSON. Οπότε, συνήθως, τουλάχιστον με Ajax, χρησιμοποιούμε JSON. Και τι είναι η Ajax? Δεν είναι για να εκθέσουμε τα τζάμια. Είναι ένας τρόπος να μεταφέρουμε δεδομένα από και προς το σερβερ μας, ασύγχρονα, έτσι ώστε να μην γίνει ανανέωση της σελίδας, αλλά να έχουμε και καινούργια δεδομένα. Συνήθως χρησιμοποιούμε είτε JSON, είτε κείμενο, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι θέλουμε, και XML κλπ. Μπορούμε να κάνουμε post και get requests, και αυτό το πράγμα συμπεριφέρεται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται και η αποστολική υποβολή μιας φόρμας στην HTML. Και το σημαντικότερο είναι ότι είναι διαφανής προς το χρήστη. Δηλαδή, ο χρήστης δεν μπορεί να καταλάβει ότι τώρα είναι ένα Ajax request και πέφτει τα δεδομένα, εκτός αν του το δείξουμε με κάποιο τρόπο. Αυτό πολλές φορές βολεύει, γιατί μπορούμε εμείς να κατεβάσουμε δεδομένα από το σερβερ πριν ο χρήστης τα χρειαστεί, οπότε να εμφανιστούμε άμεσα και να μην καταλάβει πότε είναι αυτή η διαδικασία. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της Ajax? Μπορούμε να φτιάξουμε ζωντανές εφαρμογές, εφαρμογές που ανταποκρίνονται στην είσοδο του χρήστη. Μπορούμε να φορτώσουμε και το περιεχόμενο χωρίς να χρειάζεται να κάνει ο χρήστης refresh στη σελίδα ή να πατήσει κάποιο link κλπ. Μπορούμε να αλλάξουμε μόνο ένα μέρος μιας σελίδας μας. Να βάλουμε ένα μενού, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε όλη τη σελίδα. Και είναι πολύ γρήγορη, γιατί δεν χρειάζεται να κατασκευάσει ο browser από την αρχή όλη τη σελίδα. Οπότε δεν χρειάζεται να κατεβάσει τα headers, δεν χρειάζεται να φτιάξει όλο το HTML έγγραφο, απλώς δέχεται κάτι, κάνει κάποια μικρή αλλαγή και τελείωσε. Τα μειονεκτήματα όταν χρησιμοποιούμε Ajax είναι ότι κάποια πράγματα δεν συμπεριφέρονται όπως θα περίμενε ο χρήστης και χρειάζεται ο προγραμματιστής να κάνει κάποια εξτράδια για να το καταφέρει αυτό εδώ. Για παράδειγμα, το κουμπί πίσω δεν συμπεριφέρεται πάντα όπως το περιμέναμε, γιατί αν μπούμε σε κάποιο μενού και αυτό γίνει με Ajax, τότε αν ο χρήστης πατήσει πίσω θα περίμενε να πάει στο προηγούμενο. Αλλά αυτό δεν θα συμβεί, θα πάει στην προηγούμενη σελίδα που είχε εμπιστευτεί. Αντίστοιχα, το κουμπί bookmark θα συμπεριφέρεται πάντα όπως θέλουμε. Αυτό δεν είναι αρκετά σημαντικό. Οι περισσότερες αράχνες, όπως οι αράχνες στο Google για παράδειγμα, δεν τρέχουν JavaScript. Οπότε, κομμάτι των δεδομένων μας μπορεί να μην μπορούν να
προσωπικά δεν μας αρέσει, επειδή ανάλογα με το περιεχόμενο, ταξινομούν και τις σελίδες, οπότε αν δεν έχουμε αντιπροσωπευτικό περιεχόμενο σε πράγματα τα οποία δεν παίρνουμε είναι Ajax, μπορεί η σελίδα μας να μην έχει καλά αποτελέσματα στους μηχανές αναζήτησης. Και το τελευταίο, δεν μπορούμε να φορτώσουμε οποιαδήποτε διεύθυνση. Για παράδειγμα, αν φτιάξουμε μια σελίδα η οποία είναι σε διεύθυνση myfirstpage.com και προσπαθήσουμε να φορτώσουμε δεδομένα από το gmail.com, αυτό δεν θα το δεχτεί ο browser του χρήστη και θα πει ότι τι πας να κάνεις εκεί, μόνο από τη δική σου σελίδα μπορείς να φορτώσεις. Παραδείγματα από πράγματα που χρησιμοποιούμε, από εφαρμογές που χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας ζωή και χρησιμοποιούν Ajax είναι το Google Instant. Αυτό εδώ είναι η αναζήτηση του Google, πρόσφατα το έχει κάνει αυτό το πράγμα, όπου πάμε να πληκτρολογήσουμε και αυτό κατευθείαν πριν να ολοκληρώσουμε τη φράση μας, μας λέει ότι μήπως εννοείς αυτό, μήπως εννοείς το άλλο. Θυμίζει λίγο νομικές και τέτοια. Λοιπόν, το Facebook Search as You Type είναι κάτι αντίστοιχο, και αυτό μας εμφανίζει αποτελέσματα πριν τελειώσουμε τη φράση μας. Αντίστοιχα, μπορούμε να έχουμε διάφορα chat με τον ίδιο τρόπο, οπότε στέλνουμε κάτι, μας απαντάει κάποιο άλλο, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε refresh. Και ένα πολύ συνηθισμένο παράδειγμα, να ελέγξουμε όταν ο χρήστης πληκτρολογεί σε μια φόρμα για να κάνει ένα λογαριασμό στη σελίδα μας, να ελέγξουμε αν το όνομα χρήστη που έχει επιλέξει υπάρχει ήδη στη βάση. Οπότε δεν το χρησιμοποιούμε να φτιάξει ολόκληρο, να γράψει ολόκληρη τη φόρμα, να βρει το πίσω, να πει να ξέρει εκείνο που έχει γράψει πριν από λίγο, δεν μπορεί. Να του πούμε κατευθείαν πριν τελειώσει τη φόρμα, και ξέρει, Αλεξάνδρα, γιατί υπάρχει κάποιο άλλο. Ναι. Δεν εμφανίζεται στον browser του χρήστη. Δεν εμφανίζεται στον κώδικα HTML. Η Ajax δεν εμφανίζεται στον κώδικα HTML, εμφανίζεται στον κώδικα JavaScript. Υπάρχει δηλαδή εκεί πέρα. Μπορεί να τη διαβάσει ο χρήστης. Μπορεί να τη διαβάσει, ναι. Και αυτό μας δίνει την πληροφορία ότι δεν είναι καλό να χρησιμοποιούμε JavaScript για να ασφαλίσουμε μια σελίδα. Και δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι η JavaScript μας θα δουλέψει ακριβώς όπως το περιμένουμε, γιατί μπορεί να δώσει την πίτα του χρήστη να εκτελέσει δική του JavaScript. Οπότε η ασφάλεια παραμένει στο σερβερ, απλώς μπορούμε να κάνουμε κάποιους αρχικούς ελέγχους με τη JavaScript. Με την jQuery, εννοείται πως Ajax μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε είτε χωρίς την jQuery, όπως ξέρουμε. Απλώς με την jQuery αυτό γίνεται αρκετά εύκολα. Έχουμε δύο συναντήσεις, την get και την post. Αυτές οι συναντήσεις δεν εκτελούνται σε ένα σύνολο από elements, όπως όλες οι προηγούμενες που είδαμε, αλλά εκτελούνται κατευθείαν στο δολάριο. Οπότε γράφουμε δολάριο, τελεία και το get την post. Έχουμε παρόμοια συμπεριφορά και ολόγια σύνταξη. Και ουσιαστικά η GET δέχεται τρία ορίσματα, τη διεύθυνση, τα δεδομένα και το κώδικα που θα δούμε μετά τι σημαίνει. Κάνει ένα HTTP request στη διεύθυνση αυτή. Οπότε αν εκεί πέρα έχουμε ένα αρχείο .php, θα περιμένουμε να μας δώσει κάποια δεδομένα με GET και εμείς θα το απαντήσουμε κάτι αντίστοιχο με αυτό που θα μας δώσει. Η διεύθυνση είναι ένα συνηθισμένο URL. Μπορεί να είναι είτε σχετική είτε απόλυτη. Απλώς αν είναι απόλυτη, θα πρέπει να το πρώτο κομμάτι, το http www.σελίδα.com, να είναι ίδιο με την σελίδα στην οποία εκτελείται, γιατί διαφορετικά δεν θα το επιτρέψει το browser. Και τα δεδομένα που μας τα δεδομένα που στέλνουμε, εδώ, είναι ένα απλό αντικείμενο JavaScript, όπως αυτά που είχαμε την προηγούμενη φορά,
και τα labels λειτουργούν ως το όνομα κάθε πεδίου, ενώ η τιμή λειτουργεί ως η τιμή. Το callback είναι μια συνάρτηση. Λειτουργεί λίγο πολύ με αντίστοιχο τρόπο με τον οποίο λειτουργούν και οι συναρτήσεις στα events. Δηλαδή, μόλις συμβεί κάτι, στη συγκεκριμένη περίπτωση, μόλις επιστρέψουν τα δεδομένα από το server, θα εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση. Και στη συνάρτηση αυτή, την callback, περνιέται ένα όρισμα που είναι το αποτέλεσμα που έστειλε ο server. Οπότε, ό,τι μας επιστρέψει ο server, θα μπορούμε να το πάρουμε από με όρισμα στη συνάρτηση αυτή. Και να δούμε ένα παράδειγμα. Έστω ότι έχουμε το αρχείο data.html και το οποίο περιέχει αυτόν εδώ το κώδικα, το προκείμενο. Ενώ αντίστοιχα στη σελίδα που βρισκόμαστε υπάρχει σε κάποιο σημείο αυτό εδώ το hidden και αυτή εδώ η παράγραφος. Αν εκτελέσουμε αυτή τη JavaScript, η οποία μας λέει ότι θα εκτελέσουμε τη συνάρτηση get, θα δώσουμε σαν διεύθυνση το αρχείο data.html και αυτά εδώ τα δεδομένα, το local true, τότε από εκεί πέρα, μόλις επιστρέψουν τα δεδομένα, μόλις δηλαδή διαβάσουμε αυτό το αρχείο, θα εκτελεστεί αυτή εδώ η συνάρτηση, η οποία θα πάει στο αντικείμενο ID DIN, εδώ πέρα δηλαδή στην παράγραφό μας, και θα ορίσει σαν περιεχόμενο HTML αυτό που επέστρεψε ο server. Οπότε ουσιαστικά ο server μας θα επιστρέψει αυτό, εμείς θα το πάρουμε μέσω της data και θα το αναθέσουμε σε αυτήν την παράγραφο. Οπότε θα συμβεί αυτό εδώ, αφού επιστρέψουν το δεδομένο από το server. Η post έχει ακριβώς ίδια συμπεριφορά, απλώς χρησιμοποιείται εκεί που θα χρησιμοποιούσαμε action method post στις φόρμες μας. Έχει πάλι μια διεύθυνση, αυτό εδώ, και δέχεται ένα όρισμα, στα δεδομένα, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, το κείμενο hello. Οπότε θα στείλει σε αυτό εδώ το αρχείο ένα request με αυτό εδώ με αυτή τη μεταβλητή. Βέβαια αυτό δεν έχει κανένα νόημα, όπως καταλαβαίνετε, να στείλουμε κάποια δεδομένα στο αρχείο HTML, γιατί δεν μπορεί να τα επεξεργαστεί. Όπως είχαμε δει και στην τελευταία εργασία, για να επεξεργαστούμε τα δεδομένα που στέλνουμε, με post, με get κλπ. Χρειαζόμαστε να έχουμε κάποιο script, κάποια PHP ας πούμε, η οποία θα αποκτήσει πρόσβαση στον πίνακα post και get αντίστοιχα, για να διαβάσει τα δεδομένα. Οπότε εδώ θα στέλνουμε εμείς, αλλά κανείς δεν θα διαβάσει. Δεν θα αποθηκευτούν μέσα στο αρχείο, δηλαδή. Όχι. Όχι. Εμείς στέλνουμε με post αυτά τα δεδομένα και τα περιεχόμενα του αρχείου θα επιστραφούν. Και στις δύο περιπτώσεις στέλνουμε κάτι και μας επιστρέφεται κάτι. Στην μία περίπτωση αυτό που στέλνουμε υπάρχει στο πίνακα get της PHP, στην άλλη περίπτωση υπάρχει στο πίνακα post. Και μόλις εκτελεστεί αυτή η συνάρτηση, θα μας πει post was saved, αλλά στην πραγματικότητα στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν θα έχει αποθηκευτεί. Για να αποθηκευόταν θα έπρεπε να είχαμε ένα αρχείο PHP το οποίο θα έκανε κάποια σύνδεση με τη βάση, θα έπαιρνε αυτά τα δεδομένα που στείλαμε και θα τα περνούσε σαν τιμή στη βάση. Αυτά, ίσως να μην σας κούρασα με τη jQuery. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για κάποια σημαντικά αντικείμενα στην JavaScript, τα οποία μας βοηθάνε να κάνουμε πολλά πράγματα. Θα πούμε και περισσότερα πράγματα για DOM, το οποίο το έχουμε σήμερα λίγο βιαστικά. Θα το αναλύσουμε λίγο περισσότερο. Θα πούμε περισσότερα για events, που είναι πολύ σημαντικά. Και επίσης θα μιλήσουμε για συναρτήσεις
και callbacks. Και θα μιλήσουμε και για τη λέξη exhibits. Οπότε αυτά για σήμερα. Σύντομα και τον πρώτο. Αν θέλετε, να σας δείξω και ένα ακόμη. Ουσιαστικά αυτό που έχει αυτό το βίντεο πήρε κομμάτια από άλλο βίντεο, ένα δευτερόλεπτο από κάθε βίντεο και έφτιαξε αυτό. Και νομίζω ότι το έχει αρκετά ωραία.